Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Ουράνιο Τόξο. Το καινούριο Ουράνιο Τόξο, έτσι, γιατί είδατε εδώ πέρα δεν έχει επάνω, δεν έχει. Είμαστε νέα επεισόδια. Δεν, τέρμα οι επαναλήψεις. Επιτέλους ξεκινάμε νέο κύκλο εκπομπών του Ουράνιου Τόξου, 14ος χρόνος. Μάλιστα. Θα κάνουμε το εξής κόλπο σήμερα. Στο πρώτο μέρος, 2 παιδιά θα καθίσουν μαζί μου και θα μιλάνε και 2 παιδιά θα ζωγραφίσουν. Και στο δεύτερο μέρος, τα παιδιά που ζωγραφίζανε στο πρώτο μέρος θα μιλήσουν μαζί μου και τα παιδιά που μιλούσαν μαζί μου στο πρώτο μέρος θα πάνε να ζωγραφίσουν. Ας πες μου τώρα, Νικολέτα, εσύ. Τι. Πόσο χρόνο είσαι? 6. 6. Και τι τάξη πας? Λύπια. Εσύ, Αναστασία. Τι. Τι. Τι να πω. Ποιο είναι το ισοζύγιο πληρωμών, ξέρω και εγώ. Πες μου το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν. Πόσο χρόνο είσαι, ρε παιδάκι μου, σε ρώτησα. Πλένεις τα πιάτα, παιδί μου? Ναι. Σοβαρά μιλάς? Φέρνει σκαμπό και το πλένα. Τι παίρνεις, σκούπα? Σκαμπό. Σκαμπό για να φτάσεις απάνω. Νόμιζα ότι τα πλένεις με τη σκούπα, την ηλεκτρική σκούπα. Ξέρω εγώ, ρε παιδάκι, δεν ξέρω πώς τα πλένεις τα πιάτα. Τι, πέφτει πάνω σου? Πώς πέφτει πάνω σου, δηλαδή, έτσι? Κυκλοφορείτε στο σπίτι και πέφτει ο ένας πάνω στον άλλον? Δεν έχετε βάλει φανάρια? Να ξέρετε πότε περνάει ο ένας και πότε περνάει ο άλλος? Τι κατάσταση είναι αυτή? Και δεν πέφτει μόνο πάνω σε σένα, δεν πέφτει πάνω στον μπαμπά, πάνω στη γιαγιά, τίποτα, πάνω στη μαμά? Μόνο σε σένα πέφτει απάνω? Και στον μπαμπά. Και στον μπαμπά? Κοίτα δεν κάνει. Μήπως δεν έχει πάρει άδεια οδήγησης ακόμα στο τέλος? Ξέρω κι εγώ, για να πέφτει συνέχεια πάνω δεξιά και αριστερά, βάλτε του και ένα προφυλακτήρα εκεί πέρα κάτι. Δεν μου εσύ, Νικολέτα, έχεις αδελφάκια? Ναι. Πόσα? 1. Πόσο, μεγάλο ή μικρό? Μικρό. Πόσο μικρό δηλαδή? Δείξε μου. 2 χρονών. 2 χρονών. Αγόρι, κορίτσι? Αγάπη. Και πώς το λένε? Ηλία. Η Ηλία. Και δεν μου λες ο Ηλίας γκρινιάζει? Μερικές φορές. Τα κάνει απάνω του? Ρωτάω, ρε παιδί μου, 2 χρονών είναι το παιδί. Δεν κακάνε. Ναι. Και τα τσίσα. Ναι. Τι δεν κάνει απάνω του, δηλαδή? Κάνει τα κακά και τα τσίσα, τι άλλο δεν κάνει απάνω του? Για να ξέρω. Τι μας έμεινε? Δεν μας έμεινε και τίποτα άλλο.